χορός είναι όλη κάλυμνος. Είναι, αν έχεις δει το χώρο αυτό, έχεις δει τα πάντα. Λέω, έκλαψα. Δηλαδή αυτά είναι συναισθήματα που βγαίνουν και υποδηλώνουν ότι βγαίνουν από μέσα σου. Δεν το χορεύεις έτσι. Ο χορός αυτός είναι μες στο αίμα μου, είναι το αίμα μου, είναι η ζωή μου. Έχω ορκιστεί ότι όσο είμαι ζωντανός και μπορούν και αντέχουν τα πόδια μου, για αυτούς τους ανθρώπους τα χορεύω. Δημιουργός της χορογραφίας του χορού είμαι εγώ. Βοηθήθηκα από το μάθημα που διδαχτήκαμε στη Γυμναστική Ακαδημία από τον καθηγητή μου, τον συγχωρεμένο, τον Χαλαράπο, τον Νέζο. Ο χορός του μηχανικού είναι ο χορός που αντιπροσωπεύει την κάλυμνα, έτσι, αυτό είναι δεδομένο. Λοιπόν, αυτός ο χορός τον είχε ανακαλύψει σαν χορογραφία, να το πω, ο σεβαστός για μένα, που υπήρξε και καθηγητής μου φυσικής αγωγής, ο κύριος Θεόφιλος Κλωνάρης, ο οποίος υπήρξε μαθητής της Δώρα Στράτου. Την Δώρα Στράτου που χόρευα στο συγκρότημα ήμουνα πρωτοχορευτής στα δωδεκανησιακά και είχε μεγάλο σουξέ. Γύρω στο 55 με 56 το πρωτοχόρεψε με τη Δώρα Στράτου. Και η Στράτου με είχε ρωτήσει αν υπάρχει ο χορός. Και εγώ έκανα μια έρευνα τότε που ήρθα στην Κάλυμνο, ρώτησα ηλικιωμένους, ρώτησα τους μοναδικούς οργανοπαίκτες που υπήρχαν τότε καλύμνικων λαϊκών χορών. Η απάντησή τους ήταν ότι δεν χορεύεται, δεν υπάρχει χορός, ξέχασέ το, εντάξει. Δεν υπήρχε ο χορός του μηχανικού, καμία σκέψη. Οι άνθρωποι αυτοί είναι μια ζωή στη θάλασσα, στην αρμύρα. Αν δεν τους χαϊδέψεις, αλάτι θα βγει από το δέρμα τους. Αν υδρώσουνε, θα βγει θάλασσα. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι ξέρουν περισσότερο από άκρη σ' άκρη τη θάλασσα, το βυθό της, παρά τον τόπο που γεννήθηκαν. 44 χρόνια είμαι σε αυτό το επάγγελμα, σαν δίτηση, σαν καπετάνιος. Η σπογκαλία είναι μια σκληρή δουλειά που δεν υπάρχει πιο σκληρή δουλειά και επικίνδυνη. Πιο παλιά ήταν ακόμα πιο σκληρή δουλειά του σφουγγαρά, γιατί τότε δεν υπήρχαν και τα απαιτούμενα, δηλαδή τα καΐκια, τα εργαλεία, ήταν δηλαδή πιο σκληρή. 15 ώρες στον ήλιο. Φανταστείτε, σε ένα καϊκάκι 10 μέτρα, παλαιότερα ήταν 10-12 ανθρώποι, μεταγενέστερα 4-5. Έτρωγες από το ίδιο καζάνι, μία φορά την ημέρα. Όλη την ημέρα πρέπει να είσαι πεινασμένος. Απαγορεύεται ο δίτης να είναι φαγωμένος όταν μπει στη βουτιά. Αυτό που ήταν η συντροφιά του, ένα τσιγαράκι, άντε έναν καφέ, αυτό ήταν. Το βράδυ έτρωγε. Και πολλές φορές από την κούραση πέφτανε οι άνθρωποι και δεν τρώγε τίποτα. Το επάγγελμα του σφουγγαρά είναι από πολύ παλιά χρόνια. Ξεκινήσανε με αυτό, ας πούμε, οι παππούδες μας, οι πατεράδες μας, όλοι. Από αυτό το επάγγελμα μας ζούσανε. Φεύγανε εκεί αρχές του Μαΐου και ερχόταν τέλη του Οκτώβρη. Γυρνάγανε σχεδόν όλη τη Μεσόγειο. Πρώτα πήγαμε με ρεβέρα, με γυαλιά εδώ στην Ελλάδα, να βλέπεις, να βαστάς τώρα ένα γυαλί και να βλέπεις το σφουγγάρι
και να βουτσάς, να το ξεκολλήσεις, να τα βάλεις μες στο γυαλί αυτά τα σφουγγάρια και μετά να βγεις πάνω να ξεκουραστείς λίγο και μετά να ξαναπέσεις πάλι όλη την ημέρα αυτή τη δουλειά. Στην Αφρική πήγαμε με τη σκανταλόπετρα και βουτούσαμε πάλι με την αναπνοή μας. Και μετά πήγαμε με τη μουτσούνα που είχαμε τον αέρα, αλλά με το σκαντάλι αυτό δεν σε προλαβαίνει να σε χτυπήσει η νόσο του δίτου. Γιατί βγαίνει τραχαία πάνω, σύντομα πάνω, δεν σε προλαβαίνει. Με το κομπρεσέ όμως, επειδή έχεις τον αέρα, μένεις κάτω αρκετό χρόνο και σε χτυπάει η νόσο του δίτου. Αργότερα αυτό το σκάφανδρο, ένα εργαλείο που έφερε και το χρήμα και το θάνατο στο νησί μας. Ξέρανε όμως πριν να φύγουν ότι υπήρχε περίπτωση να το πάθουν αυτό. Αλλά τι να κάνουν? Να μείνουν εδώ στον τόπο, πού να δουλέψουν? Δεν υπήρχε διέξοδος για να επιβιώσει αυτός ο τόπος. Αναγκαστικά λοιπόν φεύγανε, ξέροντας τις συνέπειες. Γι' αυτό και βγήκε η ρίση, η σφουγγάρι ή το μάρι. Βγήκε ένα παιδί του κλονάρι που ήταν ο πατέρας του δίτης και ποιότητος και καλής παραγωγής, έγινε καθηγητής σωματικής αγωγής, αγαπούσε τη δουλειά του πατέρα του, αγαπούσε τους πατριώτες του και είδε ότι υπήρχαν και κουτσοί οι οποίοι ήσαν περιφρονεμένοι μέσα στα καταγόγια ή έστω στα δωμάτια των σπιτιών αν μπορεί να περπατήσουν. Τα αδέρφια του πατέρα μου, 6 και εκείνους 7, ήταν όλοι δίτες. Και είχα μια πικρία, τους ορισμένους δεν τους γνώρισα, είχαν πεθάνει στην Μπαρμπαριά κάτω. Σκέπτηκε ότι με αυτό το μπαστούνι που βαστά κάποιος, μήπως θα μπορούσε να χορέψει. Να το δω εγώ. Σχεδίασε μόνος του και έγινε χορογράφος. Αυτό το οποίο με έκανε να προσπαθήσω να παρουσιάσω κάτι ήταν η αγάπη και ο σεβασμός στην οικογένεια αυτών των διτών, των σφουγγαράδων, των μηχανικών, οι οποίοι τους έβλεπα να είναι παρεγκονισμένοι κατά κάποιον τρόπο. Έβλεπα να χορεύουν, να γλεντάνε, να πίνουν ανέμελα και κάποια στιγμή στο ταξίδι που πηγαίνανε γυρίζανε άλλοι άνθρωποι, γυρίζανε μισοί, ξέρω εγώ, και περιφρονημένοι, γιατί όπως όταν ήταν καλά και είχαν τις χιλιάδες τα φράγκα και τα σκορπούσανε, ήταν αγαπητοί και αριστοί σε όλους. Όταν ένας τέτοιος άνθρωπος γύριζε και ήταν σακάτης, έτσι λέγεται, το λέγαμε σκαλίμι, σακάτης, αντίκριζε σχεδόν την περιφρόνηση ακόμα και το δικό του. Ο χορός του μηχανικού έχει αυτή τη σημασία. Ήταν ένας δίτης χτυπημένος που ήταν μερακλής, που ήταν του γλεντιού τέλος πάντων και ήθελε να χορέψει κι αυτός και δεν μπορούσε όμως. Δεν μπορούσε να χορέψει όπως χόρευε πριν να χτυπηθεί. Και από τη λαχτάρα του σηκώθη να χορέψει κι αυτός, αλλά δεν το βοηθούσαν τα ποδάρια του και έπεφτε κάτω και αυτό. Και πολλές φορές έκλαιγε, θυμόταν τα νιάτα του, όλα αυτά. Αυτή τη σημασία έχει τώρα αυτό, κατάλαβες. Αυτή τη σημασία έχει ο μηχανικός. Περιστατικό συνέβη πριν το 2000, είχα χτυπηθεί σε ένα ερημόνησο πάνω. Δούλευα πάνω σε μια ξέρα νύχτα. Στην αποσυμπίηση δεν είχε δει αυτό που είχα από πάνω για να με παρακολουθεί. Δεν είχε δει ότι είχα πιάσει το σκαντάλιο, έκανε μπροστά το καΐκι
γρήγορη ανάδυση, δηλαδή ούτε 2 λεπτά από τα 65 μέτρα. Εκεί την έπαθα. Οι νόσους των δυτών συνήθως προσβάλλει τον άνθρωπο και εκδηλώνεται επί το πλειστόν μετά που θα βγάλει την περικεφαλαία αναπνέοντας τον ατμοσφαιρικό αέρα. Παλιά οι άνθρωποι βγαίναν πάνω γρήγορα να είμαι, επειδή ήταν και οι πολλοί δίτες μέσα στο σκάφος, δεν τους αφήναν να κάνουν ξιογόνο. Και εκεί να τι πατούσαν οι ανθρώποι, όσο διτό δεν κάναν υποποίηση κανονικά, και τα άζοντα που μέναν μέσα τους αφήναν παράλυτους, άλλοι πεθαίνανε, άλλοι μέναν παράλυτοι. Αυτός που έρχεται με νόσο των δυτών είναι ο πιο τυχερός. Είναι στη ζωή, ενώ άλλοι έχουν συγχωρεθεί από καιρό και έχουν αφήσει πολλά ορφανά, ούτε λίγοι. Έχουν φύγει νιάτα από εδώ. Είπαμε ότι η δουλειά αυτή θέλει προσοχή μεγάλη. Δεν λογαριάζει, μανά σε ένα θηρίο. Μανά σε θηρίο. Δεν τηράς τους νόμους, τους κανόνες, θα σου κάνει ζημιά, θα σε τελειώσει. Του έβαζαν ένα σκάφανδρο, μια στολή και τον έστελα στο βυθό χωρίς να γνωρίζει πολλά πράγματα για τους νόμους της κατάδυσης. Και γι' αυτό και είχαμε και πάρα πολλά θύματα την εποχή εκείνη και πολλοί άνθρωποι, ας πούμε, έφευγαν και δεν ξαναγυρνούσαν στο νησί ή γύριζαν παράλυτοι. Το φοβάσαι, το φοβάσαι. Κάθε βουτιά που κάνεις πάντα πρέπει να έχεις στο νου σου, γιατί το ξέρεις. Παραβίαση του χρόνου δεν έχει αστεία. Την έχεις πάθει. Δεν είναι ούτε για παλικαριές, ούτε για μαγκές που λένε τώρα οι αυτοί. Δεν υπάρχουν τέτοια. Αυτή η δουλειά θέλει μάτια 10. Ο δίτης, ο σφουγγαράς, κατεβαίνει για να δουλέψει στο βυθό, δεν κατεβαίνει για να ψυχεί, δεν κατεβαίνει για να φωτογραφίσει. Κατεβαίνει για να βρει σφουγγάρια και αυτό είναι και το μεροκάματό του. Αυτή είναι η δουλειά του, αυτή είναι η ζήση του. Δεν υπάρχει αναψυχή σε αυτά τα καΐκια που βλέπετε, ξεχάστε το. Μπήκε στο καΐκι, από την ημέρα που θα πεις μέχρι που θα έρθει να δέσει, είναι κάθε μέρα δουλειά. Εδώ θα φας, εδώ θα κοιμηθείς, εδώ όλα. Υπήρχε ένας σκοπός στο η μηχανικός θα γίνει, στην άμμο θα απομείνω. Αυτή τη μουσική ξέρανε από τα ραδιόφωνα τότε οι άνθρωποι μου ζητούσαν αν υπάρχει χορός. Το «ή στην άμμο θα απομείνω» σημαίνει ότι τον έθαβαν. Έτσι. Δεν νοείται να σταματήσει το ταξίδι στην Αφρική, να τον φέρουν πάνω. Πώς? Εάν πέθαινε και τον θάβανε εκεί, δεν ήξερε στον τάφο του. Δεν είχε πάει ποτέ, ούτε σαν μάνα, ούτε σαν πατέρας, ούτε σαν γυναίκα, σύζυγος. Δεν ξέρουν πού είναι το τόπος. Κάτω στη Λιβύη έχει δύο νησιά, το ένα Ασπονήσι, το άλλο Φωτιονήσι. Σε αυτά τα δύο νησιά έχουν πάρα πολλούς καλύμνιους σφουγγαράδες πεθαμένους. Καρδιά μα παρηγόρησα τη σου. Πρόσεξε κουλαουζέρι με το γράδι στο χέρι, πρόσεξε μη με χαλάσεις και τα πόδια μου πιάσεις. Ο Λαουζέρης είναι αυτός ο οποίος ελέγχει κατά κάποιον τρόπο τη βουτιά, το χρόνο, το βάθος και λίγο πολύ οφείλεται και η ζωή και το καλός έχει του δίτη από αυτόν τον άνθρωπο. Μα είναι τόσο αγαθά και σαν τα χελιγόνια. Όταν είναι κάτω ο δίτης που είναι ο κολαουζέρης και τον κυνηγάνε και κρατά στο χέρι το κολαούζο και του λέει πρόσεχε
να με γυμνάσεις, δηλαδή να γίνει καλά, να μην τον εχαλάσεις. Όμορφα να με γυμνάσεις, πρόσεχε μην με χαλάσεις, δηλαδή να πάθει την νόσο το δίτο. Τα πάντα εδώ στην Κάλυμνο οφείλονται στο εμπόριο, στην αλεία και στο εμπόριο του σφουγγαριού. Ήταν δεμένα αυτά τα δύο. Κατάφερε να φέρει πέρα από πλούτο, κατάφερε να φέρει και άλλα πράγματα, μια καλλιέργεια αν θέλετε που ήταν πρωτόγνωρη στο νησί, να την βλέπει κανείς και την έβλεπε κυρίως στα σπίτια των εμπόρων αλλά και ο περίγυρος των ανθρώπων αυτών. Αυτά είναι που λες τα σφουγγάρια που βγάζω με τις σφουγγαράδες. Αυτά εδώ είναι. Αυτή είναι η ζωή μας. Ήταν η ζωή μας και είναι μέχρι τώρα. Όταν δεις ένα σφουγγάρι ωραίο και 5 λίρες χρυσές, πρώτα θα πιάσει το σφουγγάρι και μετά τις λίρες. Γιατί είναι διάολος το σφουγγάρι, σε τραβά σαν μαγνήτη. Σε τραβά σαν μαγνήτης και γι' αυτό πεθαίναν οι άνθρωποι. Δεν εννοείται να υπάρχει σφουγγαράς και να μην είναι γλεντζές. Για ποιο λόγο? Όταν έφευγε δεν ήξερε αν θα γύριζε πίσω ή όχι, ή αν θα ήταν σε κατάσταση να ήταν αχτιμελής για να μπορέσει να ξαναγλεντήσει. Και εδώ που τα λέμε στερόντουσαν πολλά πράγματα. Και σου λέει φεύγω που φεύγω να γλεντήσω λίγο, και όταν ερχόταν πάλι από γλέντια πολλά. Όταν φεύγανε οι σφουγγαράδες ήταν πολύ συγκινητικό. Σκεφτείτε ότι μέχρι την τελευταία στιγμή τους φέρνανε με τα βιολιά να μπαρκάρουν για να φύγουν για ταξίδι. Και να βλέπεις τα καΐκια να κάνουν χαιρετισμούς, να γυρίζουν μέσα στο λιμάνι με τις σημαίες λοιπόν, και να γρέφουν από τα ξάρτια, από τις κουπασιές του καΐκιου να γρέφουν και με τα μαντήλια λοιπόν, οι άνθρωποι και οι γυναίκες πάλι απ' έξω να γρέφουν με τα μαντήλια τους και γινόταν η ανεχώρηση. Άδειαζε το νησί. Ήταν δύσκολο, δηλαδή δεν ήταν μόνο ότι έφευγε ο πατέρας σου ή ο αδερφός σου, και ο γείτονάς σου και ο φίλος σου, όλοι φεύγανε. Ήταν δηλαδή ένα φευγιό και ερήμωνε το νησί. Όταν έφυγε ο πατέρας μου για το ταξίδι το μακρινό του καλοκαιριού των 6, 7, 8 μηνών, κατέβαινα κάτω και κλαίγαν οι γυναίκες, κλαίγαν οι μανάδες. Οι γυναίκες περιμένανε, άλλες με τα μωρά στην αγκαλιά, με όλα τα χιλιαμύρια κύματα που μια οικογένεια έχει τόσα προβλήματα, να ταΐσει τα μωρά, να τα προσέξει, να κάνει, να δείξει. Και στο τέλος, κάποια στιγμή να έρθει το καΐκι που ήταν ο άντρας της και να είναι νεκρός ή με νόσο το δίτο. Ποτέ δεν έρθει ή του σταυρού να έρθει τα νικητά. Πάντοτε λοιπόν έβλεπαν τη σημαία. Αν αυτή ήταν μεσίστια, σήμαινε ότι θάνατος. Κάποιον είχαν αφήσει εκεί πίσω μόνο του. Να του να ξεμπρό βάλουσι καλυμνικά καΐκια. Όλοι με τις γενιάδες ήταν, δεν ήταν πια χαρούμενοι. Δεν σφύριζαν νοτίδι, ούτε κουνούσαν τα καπέλα τους. Λοιπόν, μπαίνοντας μέσα, άρχιζε όλη η Κάλυμνος οι καμπάνες να αρχίζουν να ηχούν πένθυμα. Σιγά σιγά, όλες οι καμπάνες να τιμήσουν τον νεκρό. Η γυναίκα ζει 6-7 μήνες στον χρόνο μόνη, αναθρέφει παιδιά, σε πλήρη ανασφάλεια, δεν ξέρει αν θα γυρίσει ο άντρας της. Πολλές φορές μικρές κοπέλες 20-20 και πιο μικρές ακόμα. Νιόπαντρες που χειρεύουνε, τα έχουν δει να γίνονται γύρω τους και ξέρουν ότι μπορεί να χτυπήσει για αυτές η καμπάνα, κυριολεκτικά.
η μουσική έδινε το δικαίωμα να δείξει η χορογραφία μου ότι δεν σταματάει εκεί. Υπάρχουν και στιγμές που μπορεί αυτός ο άνθρωπος να ξεχάσει ότι είναι παράλυτος και να βρεθεί στους ουρανούς απάνω. Αν παρατηρήσετε στο χώρο που έχει 3 πάρτες, αυτό είναι σημαδιακό, δεν είναι τυχαίο που έχει 3 πάρτες ο χώρος. Θέλει να δείξει ότι στην τρίτη πάρτη, εκεί η θέληση και η δύναμη της ψυχής, αν θέλετε, της καρδιάς, γιατί ήταν παλικάρια και το πιστεύανε, ότι και αυτό που πάθανε, εγώ θα γίνω καλά. Και στην τρίτη πάρτη, αν το δείτε, με το πέταγμα αυτό του μπαστούνιου, ανασθένεται ψυχικά από μέσα και σου λέει εγώ έγινα καλά, δεν το χρειάζομαι. Το πετάω και είμαι όπως είμαι πρώτα και συμμετέχω στα γλέντια με τους φίλους μου, με τους φουγγαράδες που πήγα και δούλευα, με τον κόσμο που συναναστρέφω μαζί μου, θεωρεί ότι έχει δεδομένο ότι έγινε καλά. Είναι αλήθεια ότι ο χορός αυτός είναι μες στο αίμα μου, είναι το αίμα μου, είναι η ζωή μου. Έχω χορέψει μηχανικό και κλαίω, έκλαψα. Δηλαδή αυτά είναι συναισθήματα που βγαίνουν και υποδηλώνουν ότι βγαίνουν από μέσα σου. Δεν το χορεύεις έτσι. Πρέπει εσύ να μετουσιωθείς, να γίνεις δίτης πιασμένος, δίτης χτυπημένος από την ορθητών. Αυτός ο καλός χορευτής που θέλει να χορέψει το μηχανικό πρέπει να έχει βιώματα και να σέβεται την πάθηση του οποιοδήποτε δίτη. Αυτός ο χορός είναι όλη κάλυμνος. Είναι, αν έχεις δει το χώρο αυτό, έχεις δει τα πάντα. Βλέπεις τις αντικρουόμενες δυνάμεις. Τη μια το δίτη που είναι παράλυτος, δεν μπορεί να ασυρθεί και ξαφνικά μαζεύει και την τελευταία του ενέργεια και να κάνει αυτό το ξεπέταγμα της ζωής και να πεταχτεί πάνω και να πετάξει. Όσοι πάμε και καταθέτουμε το Στέφανο, τη Μισένεκεν για τον άγνωστο στρατιώτη, έτσι θεωρώ και εγώ για αυτούς τους ανθρώπους και έχω ορκιστεί ότι όσο είμαι ζωντανός και μπορούν και αντέχω τα πόδια μου, για αυτούς τους ανθρώπους θα χορεύω. Και θα το θεωρούσα σαν φόρο τιμής για τους νεκρούς τους συγχωρεμένους και για αυτούς που είναι εν ζωή και έχουν το πρόβλημα. Έχω δει αυθεντικό, δηλαδή χτυπημένο δίτη και να χορεύει το χορό του μηχανικού. Έκλαψε πολλοί κόσμος, αυτό σας το λέω και σας το υπογράφω. Εκεί λες ότι μείνε εκεί που είσαι και χορεύει ένας άνθρωπος που πρέπει να χορεύει. Για μένα είναι κομμάτι της ζωής μου. Και εγώ είμαι με την Όσο των Δυτών και όταν βλέπω ας πούμε αυτά τα νομίζω ότι είμαι εγώ. Είναι κάτι πολύ όμορφο και πολύ συγκινητικό.